Και εδώ η κυπριακή συμμετοχή. Με τα χρώματα του πολέμου. Τα χρώματα του πολέμου, ναι. Κολλήσα το καλά του. Βλέπουμε ότι έχουμε κολλήσει την ταπέλα μας ίσα. Παρασύγησα. Το οποίο είναι θετικό σημάδι. Βάλα από εχθές γι' αυτό, αν το βάλα σήμερα το πρωί να μπει ίσα. Η ώρα είναι 4:35. Άνεμος 40 μποφόρ. Να μην είναι μποφόρ. Να μάθεις σήμερα. Να δούμε πόσα μποφόρ και αν στο ποδήλατο. Ναι. Later. Είμαστε με όλα τα συμπράγκαλα μας εδώ. Ναι. Κάνουμε κάμψεις και ανατάσεις. Και ανατάσεις. Βάλαμε το timing chip. Δηλαδή χωρίς τούτο δεν κάνουμε τίποτα. Παρακαλώ πρέπει να δείτε ότι το timing chip είναι color coordinated με τα παπούτσια. Ναι. This was intentional. Ναι. Έτσι λάθη εμείς δεν κάνουμε. Ναι. Κάνουμε άλλα. Κάνουμε άλλα. Εντάξει τώρα, λάστιχο ποδηλάτι μπορεί να μην ξέρω αλλάσω, αλλά ξέρω να κάνω coordinated ένα timing chip. Και να είμαι είχε εμένα ο Λάνς στην ομάδα του. Ναι. Και ρολόι. Το ρολόι μου πολύ πάει στην πέλα. Εντάξει. Εντάξει. Είχα ώρα να προγραμματίσω. Πάντα υπόλοιπα. Ναι. Θα συνεχίσω με ανατάσεις. Ναι.